άγγελο ο δικό μας. Ο Θεός. Θα φύγει, θα καεί. Διαγενόμενου του Σαββάτου, Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία η Κυριακό Θεσσαλόνιου, ηγόρασαν αρώματα, ή να ελθούσι, αλήψουσι τον ύφουν, και δια πρωί της μιας Σαββάτων, έρχονται επί το μνημείο, ανατήλαντος του Ιδίου, και έλεγον προς εαυτάς, εις απογγελής είναι η θολή των εκκλησίας του μνημείου, και αναβλέψασε, θεωρήσε ότι από τρικίνης του λίθος ήλγαρμε τα σκότρα και εισελθούσε εις των μνημείων ή των ανήσκων καθήμενων εν της εξής περιβερτημένων στο λίλευκη και εξεθαμβίστησαν. Οδέ λέγει αυτές μη εκθαμβίστε Ιησούς ηγείτε των Ναζαρινών των εσταυρωμένων ηγέρθιου και στηνότε είδε ο τόπος όπου έθηκαν αυτό. Αριπάγεται είπατε τις μαθητές αυτού και τον Πέτρο, ότι το άλκημα εις την Γαλιλαία, εκεί αυτόν όψεστε, καθώς είπεν ημίν, και εξελθούσε τα εκεί, έφυγαν από τον ημίν. Είχε δε αυτάς δρόμος και έκστασης, και ουδενή ουδεν είπουν, εφοβούντοντα. Πάντοτε νικαίοι και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.